Αυτή τη στιγμή εκπονούμε μελέτες και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε να αναπατήσουμε αντίστοιχο έργο για την δημιουργία ενός δικτύου ποδηλατοδρόμων στην πόλη της Κορίνθου. Υπάρχει ένας ποδηλατόδρομος ενταγμένος στο έργο της ανάπτυξης του Ξηριά. Όταν τελειώσει ο Ξηριάς, θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την ανάπτυξή του από πάνω. Δηλαδή μια ζώνη πρασίνου, περιπάτου, με δημοτικό φωτισμό επάνω και με ποδηλατόδρομο που θα ξεκινάει από το δεύτερο δημοτικό σχολείο και θα καταλήγει στην οδό Στεφάνου. Όμως ταυτόχρονα, πιστεύω σε λίγες μέρες, θα δημοπρακτηθεί και ένα δίκτυο περίπου 2 χιλιόμετρων, είναι στροπής του Θησέα που θα περάσουν το Σάββατο, 2 χιλιόμετρων που θα αφορά την εθνική αντίσταση και την οδό Γεωργίου Πανδρέου. Μελέτη ολοκληρωμένη, με σήμανση, με διαμόρφωση του χώρου, που θα δώσει μια άλλη, αν θέλετε, μια άλλη και αισθητική αλλά και προοπτική μιας πόλης βιώσιμης για τους πολίτες της, για τους δημότες της, αλλά και για τους επισκέπτες. Επίσης, το 2008 γνωρίζετε πολύ καλά ότι κάναμε επέκταση στα παζώματα των